Καλησπέρα λοιπόν, είμαστε εδώ με τον κύριο Γιώργιο Μίτσιο, ναι. Κεραμίστα, ο οποίος θα μας πει 5 πράγματα για την δική του πορεία. Θα μας εξηγήσει λίγα πράγματα για το πώς θεωρεί εκείνος, τι θεωρεί επιτυχία. Θέλετε να μας πείτε κάποια πράγματα, κύριε Μίτσιο? Θέλετε να σας πω για την πορεία μου, δεν είναι και τόσο σημαντική. Εγώ γεννήθηκα στα Γρεβενά, μεγάλωσα εκεί μέχρι 18 χρονών στο χωριό μου, στο Μεγάλο Σιρήνη. Μετά πήγα μετανάστης στη Γερμανία, κάθισα περίπου 15 χρόνια και γύρισα στην Ελλάδα. Χωρίς να το πολύ σκεφτώ, ήρθα εδώ, δεν έβρισκα δουλειά. Αναγκάστηκα μετά, επειδή είχε η γυναίκα μου κάποια γνωριμία και συγκεκριμένα κάποια πολύ κεραμίστρια, την Ελευθερία Δοσάκη, και αρχίσαμε μια επαφή με την κεραμική και υποθέσαμε ότι κάτι βρήκαμε, κάτι θα κάνουμε, ότι θα μπορούσαμε να βιοποριστούμε, έτσι και έτσι ξεκίνησα. Δεν είχα καμία παιδεία και δεν ξέρω και ακόμα αν έχω. Δεν είχα κανένα προηγούμενο, κανείς δεν μου είχε πει τίποτα για τη δουλειά αυτή, για την τέχνη αυτή. Άρα τα βρήκατε στην πορεία. Σιγά σιγά και με πολλές δυσκολίες και πολλές συλλήψεις, σιγά σιγά βρέθηκα έτσι να κάνω αυτό το επάγγελμα χωρίς να το ξέρω. Αργότερα γνώρισα κάποιους ανθρώπους πολύ σημαντικούς, όπως είναι ο Ρούλης ο Παπαδόπουλος, που είμαστε και φίλοι. Και από αυτούς άρχισα να μαθαίνω κάποια πράγματα. Πήγα στη σχολή του Νέου Ηρακλείου, άρχισα να μαθαίνω τροχό, είχα δάσκαλο τον Ανδρέα τον Μάκαρη, μετά πήγα για ένα διάστημα στη Γερμανία να μάθω κάτι περισσότερο. Όχι, πριν είχα πάει στη Γερμανία, μετά γύρισα εδώ. Και έτσι από τότε ξεκίνησα και δουλεύω και είμαι σε αυτό το χώρο. Και σε όλη αυτή την πορεία που είναι 25-30 χρόνια. Ναι. Υπήρξαν κάποια σημεία τα οποία είναι προσωπικής ικανοποίησης, αυτό που λέμε επιτυχία, ή να το θέσω διαφορετικά, τι είναι αυτό που χαρακτηρίζετε εσείς ως επιτυχία? Προσωπική μου επιτυχία και σημεία είναι κάποια πράγματα που κάνω και μου αρέσουν κάποια στιγμή και μόλις τα κάνω δεν μου αρέσουν καθόλου. Αυτό εννοώ, κάποια επιτυχία. Η μεγαλύτερη, ας πούμε, επιτυχία δικιά μου είναι, επειδή δουλεύω σε ένα εργαστήριο, ας πούμε, και έρχονται κάποια παιδιά και μαθαίνουν, να δω κάποιον να προοδεύει μέσα από αυτό που γίνεται. Δεν έχω άλλες φιλοδοξίες, Τώρα έχω στο μυαλό μου να κάνω διάφορα πράγματα, τα οποία πολλές φορές δεν τα κάνω, γιατί είναι ο χαρακτήρας μου έτσι, τα οποία τα αναβάλει και μερικές φορές είναι άκερα. Άρα υπάρχουν κάποιες δυσκολίες σε αυτό που λέτε εσείς επιτυχία, δηλαδή για παράδειγμα στο να φτιάξετε τα πράγματα που θέλετε? Δεν είναι δυσκολίες για μένα όσο είναι αυτό που σας είπα, η αναβολή του χαρακτήρα μου. Τα αφήνω για κάποια άλλη χρονική στιγμή και δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Φυσικά η κεραμική είναι πάρα πολύ δύσκολη δουλειά. Δεν είναι κάτι το οποίο νομίζει κανείς ότι θα μπει μέσα και θα κάνει. Να κάνεις κάτι που να αξίζει πραγματικά, θέλει γνώση, θέλει ευαισθησία, θέλει αίσθηση, θέλει γνώση, όπως είπα προηγούμενα, πρωτίστως, γιατί είναι υλικό σύνθετο, δεν είναι μονοδιάστατο. Δηλαδή, αν εγώ ήμουν ζωγράφος και ήξερα τα χρώματά μου και είχα μια αίσθηση ζωγραφής, είναι αυτό που φαίνεται. Εδώ στην κεραμική δεν σου βγαίνει πάντα αυτό που βλέπεις εκ πρώτης όψεως. Πρέπει να το βάλεις στο φούρνο, να ψηθεί, μπορεί να σου χαλάσει, μπορεί να το πετάξει, μπορεί να σπάσει μέσα όταν ψήνεται, μπορεί να σπάσει όταν κρυώνει. Η υπομονή και η επιμονή είναι και η γνώση και η ευαισθησία που πρέπει και η μεγάλη προσπάθεια που πρέπει να κάνει κάποιος να είναι κοντά στο χώρο και στο αντικείμενο. Πρέπει να είσαι κοντά και να τα αγαπάς αυτό το πράγμα και παράλληλα να μαθαίνεις. Να φροντίζεις, να μαθαίνεις, να πλαταίνεις τις γνώσεις σου. Θεωρείτε ότι το έχετε πετύχει εσείς? Όχι.
Εγώ νομίζω ότι κάθε φορά που πάω κάπου, γι' αυτό έρχομαι και εδώ και είμαι και μαθητής του Ρούλη. Και στον τροχό ακόμα μαθαίνω. Δεν νομίζω ότι έχω ολοκληρώσει τίποτα. Ως την έως τώρα πορεία είσαστε ευχαριστημένος, θα αλλάζατε κάτι? Όχι. Τι θα αλλάζατε? Τι θα άλλαζα? Θα άλλαζα το χαρακτήρα μου περισσότερο, να γίνω πιο συνεπής σε αυτό που κάνω, να δουλεύω προγραμματισμένα περισσότερο, εντάξει, και θα άλλαζα, ας πούμε, αν μπορούσα να είχα ένα χώρο έτσι έξω κάπου μεγάλο, με μια καλή παρέα, να κάναμε κάποια πράγματα τα οποία δεν μπορούν να πραγματοποιηθούν εδώ. Μάλιστα. Πολύ σημαντικά όλα αυτά που μας λέτε. Θα θέλετε να προσθέσετε κάτι εσείς για να ακουστεί κάτι που θα θέλετε είτε σαν συμβουλή, είτε κάτι άλλο πάνω στο χώρο σας? Σαν συμβολή του χώρου μου είναι αυτοί που είναι στη μέση της διαδρομής, ή αυτοί που αρχίζουν, ή αυτοί που νομίζουν ότι ολοκλήρωσαν κάτι, δεν θέλω να τους πω τίποτα αυτούς, αφού νομίζουν ότι κάτι έχουν ολοκληρώσει, δεν χρειάζεται. Αλλά αυτοί που αρχίζουν, αυτοί που είναι στη μέση της διαδρομής, είναι ότι πρέπει να έχουν μεγάλη υπομονή και να προσπαθήσουν πάρα πολύ και να μην απογοητεύονται. Και δεν γίνεται με την πρώτη και μονομιάς να πετύχεις αξιόλογα πράγματα. Κάποιοι που νομίζουν ότι τα έχουν πετύχει πλανούνται. Γιατί υπάρχει ένας πάρα πολύ μακρύς και ατέλειωτος δρόμος. Άρα είναι μια τέχνη που δεν έχει ολοκλήρωση. Δεν έχει τελειωμό. Ούτε και αγκιοπλαστική έχει τελειωμό, διότι κανείς αγκιοπλάστης τώρα δεν είναι άρθρος, με την έννοια ότι κάποιοι κάνουν κομματάκια τόσα μικρά, 5 πόντους, 2 πόντους, και κάποιοι άλλοι κάνουν 1,5 μέτρο. Αυτός που κάνει 1,5 μέτρο δεν μπορεί να κάνει τους 2 πόντους. Αυτός που κάνει 3-5 πόντους 10 δεν μπορεί να κάνει το 1,5 μέτρο. Δεν είναι σπάνια, εγώ δεν ξέρω. Λέγανε ότι υπήρχε κάποιος Πέτρος, ας πούμε, Κοντούδης, που τα κατάφερνε όλα αυτά. Κάποια πράγματα που είδα δεν με έχουν πείσει για αυτό το πράγμα. Έχω δει πράγματά του και έχω συζητήσει για αυτόν τον άνθρωπο με μερικούς άλλους που τον ξέρανε. Δεν ήταν τα μεγάλα του τα πράγματα, ήταν μεγάλα όντως, αλλά δεν ήταν τόσο καλά δουλεμένα. Άλλωστε ούτε και αυτός, και δεν τον έχω δει να κάνει και πεθάρια. Ο ίδιος μου είχε πει ότι κάνει. Μάλιστα. Μπορεί να ήταν αυτός ο άνθρωπος ή 1-2-3 άτομα ακόμα, τα οποία στερούν, διότι αυτοί είναι μόνο αγκιοπλάστες. Άλλο ο κεραμίστας, άλλο ο αγκιοπλάστης. Δηλαδή υπάρχουν άτομα τα οποία ξέρουν να κάνουν τροχό καλό και δεν ξέρουν κεραμική. Ξέρουν μόνο να ψήνουν μπισκουί. Υπάρχουν κεραμίστες οι οποίοι δεν ξέρουν να κάνουν τροχό. Λίγοι είναι αυτοί οι οποίοι ξέρουν και τα δύο. Ελάχιστοι. Ο Ρούλης είναι ένας από αυτούς που ξέρει, αλλά δεν δουλεύει τροχό. Πολύ. Σαν επάγγελμα. Ξέρει κεραμική καλή. Είναι άλλοι. Είναι ελάχιστα, σχεδόν δεν ξέρω, 1-2 άτομα, 3. Οπότε είναι μια τέχνη η οποία χρειάζεται συνεχής γνώση. Είναι σύνθετη. Είναι η αγκιοπλαστική ένας ξεχωριστός τομέας στην κεραμική. Σε όλη αυτή την πορεία, εκτός από που μας είπατε για τον χαρακτήρα σας και που θα αλλάζετε, υπήρξαν κάποια άλλα προβλήματα που συναντήσατε και τα οποία είτε λύσατε είτε θα θέλατε να λύσετε? Κοιτάξτε, εμένα βασικά ένα πρόβλημα που με έκανε να γίνω καλύτερος ήταν η ανάγκη μου να στρωθώ στη δουλειά αυτή. Διαφορετικά δεν θα στρωνόμουν εξαιτίας του χαρακτήρα μου. Είχα δικιά μου δουλειά και δεν πήγαινα να δουλέψω. Όταν αναγκάστηκα κάτω από συνθήκες έτσι οικονομικές δύσκολες να πάω να δουλέψω, μπήκα κάτω από ένα αφεντικό το οποίο ήξερα ότι πρέπει να είμαι στις 8 η ώρα εκεί και στις 3 να τελειώσω. Αυτή η ρουτίνα και η διαδικασία με έκανε καλύτερο. Μάλιστα. Άλλοι δεν το αντέχουν. Δεν το δέχομαι. Μάλιστα. Εγώ όμως δεν θα μπορούσα από μόνος μου να πάω κάθε μέρα στις 8 η ώρα και στις 3 να φύγω. Δεν είμαι άνθρωπος που προγραμματίζω. Δηλαδή θα τα άφηνα, θα πήγαινε 3 η ώρα και τότε θα άρχιζα. Δεν θα έκανα τίποτα. Καμιά φορά λέμε ευτυχώς που ζορίστηκα και το έκανα. Και έγινε. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Εσείς να είστε καλά.